Γεια σου. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι. Ακούσατε πρώτα κάτι από τον Τζιζόπουλο και μετά από μένα. Πάμε στο Τζιζόπουλο. Όλο χάνω, κάτι περάει η καρδιά μου, πετάω χαρά μου. Κάτι δεν πετάω στη ζωή μου, στη ζωή μου, η ψυχή μου έτσι. Θέλω τις νύχτες να σπάσω τους νύχτες, το χρόνο να σταματήσω, να φύγω από τον κόσμο με σένα ναι μόνο, ελπίζω να